Λοιπόν, είμαστε εδώ, όπως σας υποσχέθηκα, είναι μαζί μας ο συνάδελφος, ο Κώστας ο Σπύρου. Να στείλω τα χαιρετίσματα στην Όλγα και τον Κώστα που μας ακούνε, καλή ακρόαση και αν θελήσουν κάτι να παρέμβουνε. Πάμε λοιπόν στον καλεσμένο μας. Κώστα, καλησπέρα. Καλησπέρα Ζωή, καλή επάνωδο στο Radio Yellow που σ' ακούγαμε και ευχαριστιόμαστε. Έτσι, και στους αγαπητούς συναδέλφους που πιστεύω κάποιοι ακούνε. Ελπίζουμε να μας ακούνε γιατί τα θέματα που έχουμε αφορούν το ταξί. Νομίζω ποιος είναι αυτός που δεν ενδιαφέρεται για τη δουλειά του. Εμείς αυτά τα θέματα πιάνουμε, τη δουλειά και τους συναδέλφους που είναι πάνω στο ταξί. Λοιπόν, επειδή σε είδα σήμερα εκεί στα βιντεάκια μάχημο στο αεροδρόμιο, για πες μας λίγο το κλίμα από την σημερινή εκδήλωση, τις εντυπώσεις σου, το τι έγινε, για να ακούσουν και οι συνάδελφοι από κάποιον που ήταν εκεί και που τα έζησε. Είναι πιο άμεσο νομίζω. Ναι, κοίτα Ζωή, πριν ξεκινήσω θα σου πω κάτι. Σήμερα βγήκα για να κάποιοι θα στενοχωρηθούν. Θα πω πράγματα που ίσως στενοχωρήσω. Και θα στενοχωρήσω κάποιους που είναι από την Ομοσπονδία και ξέρω σίγουρα μας ακούνε, αλλά εγώ θα τους στενοχωρήσω σήμερα. Και θα στενοχωρηθούμε γενικά. Ας είναι να στενοχωριόμαστε για το καλό του κλάδου, ας στενοχωριόμαστε. Λοιπόν, θα το κάνουμε στην πορεία αυτό. Όσον αφορά τη σημερινή εκδήλωση που είχε ο κλάδος, αυτή τη συγκέντρωση που είχαμε, η οποία ήταν ναι μεν, δεν ήταν τεράστια, να πεις ότι είχαμε 3.000 αυτοκίνητα, αλλά ήταν τόσο όσο, ώστε να προκαλέσουμε έναν αναβρασμό, μια αναμπομπούλα, έτσι μια ιστορία εκεί, να ξέρουν, για να καταλάβουν, ήταν τα προεόρτια που έρχονται. Η κατάσταση, βασικά να μου πεις λίγο, οι συνάδελφοι ήταν ήρεμοι φαντάζομαι, δεν δημιουργήθηκαν επεισόδια με τους πελάτες οι οποίοι περίμεναν να πάρουν ταξί και να πάνε στον προορισμό τους. Κοίτα Ζωή, να σου πω κάτι, έχουμε συναντήσει, έχουμε κάτσει σαν κλάδος, ξέρεις γιατί? Γιατί έχουμε βρει έναν άνθρωπο που είναι υπουργός αυτή τη στιγμή και δεν κάθεται να συζητήσει μόνο με μια παρέα μικρή. Καταλαβες ποιο είναι το θέμα? Ότι δεν μπορεί να έχεις έναν υπουργό ο οποίος κάθεται και βουλώνει τα αυτιά του στο μεγαλύτερο σωματείο της Ελλάδος, που είναι το ΣΑΤΑ, να μην ακούει τον εκλεγμένο πρόεδρο και να κάνει ό,τι του καπνίσει και ό,τι θέλει. Όσον αφορά τη σημερινή κινητοποίηση, ναι μεν ήταν για το stand της Uber εκεί, αλλά δεν είναι μόνο αυτό, μην μπερδεύονται οι συνάδελφοι. Ο κλάδος έχει καυτά θέματα. Ναι, υποκλοπή, ναι, τα stand αυτά τα παράνομα που είναι εκεί και καταλαμβάνουν χώρο παρανόμως, γιατί δεν είναι νόμιμη πιάτσα εκεί. Άλλο διαφήμιση και άλλο stand. Άλλο χώρο, διεκδικό χώρο μέσα στο αεροδρόμιο. Κώστα, λίγο να σε διακόψω. Ναι. Εγώ διάβασα για το συγκεκριμένο αυτό stand που λέει pick-up point, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, και έχει και ένα παγκάκι υποτυπώδες εκεί που λέει ότι μπορεί κάποιος να περιμένει το ταξί του, και διάβασα ότι είναι δίπλα στην πιάτσα των ταξί. Είναι απέναντι. Είναι δηλαδή πάρα πολύ κοντά με την πιάτσα των ταξί το σημείο αυτό. Το οποίο το βλέπει, έτσι δεν είναι? Δηλαδή ο πρώτος... Ναι, ο πρώτος δηλαδή συνάδελφος στην πιάτσα είναι σε άμεση επαφή με το ταξί το οποίο θα έρθει στο σημείο αυτό να παραλάβει κάποιον επιβάτη. Να το κάνουμε για να Ζωή. Ναι. Είναι που πουλάς εσύ κάτι που είναι νόμιμο και σου έρχεται το άλλο δίπλα και σου λέει έλα από εδώ. Και τι είναι το χειρότερο? Δεν είναι το έλα από εδώ που σου λέει η Uber, ξέρεις τι λέει? Έλα σε μένα. Δεν το κάνει επειδή αγαπάει τον κλάδο, το κάνει για το πελατολόγιο. Μαζεύοντας όλο το φιλέτο και τα πελατολόγια του αεροδρομίου, ουσιαστικά σε κάνει μια σύγχρονη γαλέρα. Σου λέει κύριε, θες να έχεις δουλειά στο αεροδρόμιο? Εδώ στο pick-up θα έρχεσαι και θα επιβιβάζεις. Διαφορετικά αν δεν είσαι στην Uber και δεν πληρώνεις την προμήθεια της Uber
δεν φεύγουν τα λεφτά και πάνε στο εξωτερικό, δεν θέλω να βγάλω γιοταχή, θα κάθεσαι και θα μένεις χωρίς δουλειά. Κατάλαβες τι γίνεται? Ναι. Αυτό είναι το όλο το σκηνικό που παίζεται τώρα στο αεροδρόμιο. Θέλει να πάρει το φιλέτο κανονικά του απλού του ταξιτζή, ο οποίος κάθεται στην νόμιμη πιάτα στην Τρία που είναι. Δηλαδή, Κώστα, το σημείο αυτό δεν αφορά πελάτες οι οποίοι έχουν καλέσει ταξί Uber, έχουν καλέσει Uber και περιμένουν να έρθει, απλά πάει αυτός επειδή είναι Uber και όποιος έρθει θα τον πάρει και θα φύγει? Να σου πω κάτι, εγώ σου λέω κάτι, εσύ το γνωρίζεις αυτό? Εγώ σου λέω ότι μπορεί να μην γίνεται. Αλλά είσαι σίγουρο ότι δεν γίνεται κιόλας? Ακριβώς, ναι. Όταν φτιάχνεις μια πιάτσα, ναι, σε μια διπλανή πιάτσα, κάποιος είπε παραπιάτσα, δεν μ' αρέσει το παραπιάτσα, μ' αρέσει ότι είναι μια νόμιμη πιάτσα και έρχεσαι και φτιάχνεις άλλη μια παράνομη πιάτσα. Δεν θα μπερδευτεί ο πελάτης? Δηλαδή και αυτός που δεν είναι στην Uber θα πάει και θα πάρει Uber με το θέλω νομίζοντας ότι έχει πάρει και νόμιμο ταξί, ας πούμε, από την πιάτσα. Δηλαδή νόμιμο της πιάτσας, έτσι. Ναι, κατάλαβα. Έτσι όπως το λες, ναι. Αλλά εν πάση περιπτώσει, εγώ δέχομαι ότι είναι και από τις Uber οι πελάτες. Ναι. Έτσι. Γιατί φτιάχνεις τα θεμέλια και τις βάσεις και στείνεις μια κατάσταση η οποία σου λέει, όπα φίλε, εδώ είμαι εγώ, κάνω κουμάντο εγώ και αύριο μεθαύριο, δηλαδή δεν πρέπει να είμαστε κοντόφθαλμοι, βλέπουμε ας πούμε και λέμε να ωραία ήρθε η Uber, εντάξει μπορεί τι μας πειράζει αφού δουλεύει μεταξύ. Όχι, όχι, δεν δουλεύει μεταξύ, δουλεύει τώρα μεταξύ. Αύριο μεθαύριο θα βγάλει βανάκια και γιοταχή. Παραμεθαύριο θα σου πει φιλέ, για να παίρνεις δουλειά από το αεροδρόμιο πρέπει να είσαι εγγεγραμμένος στην πλατφόρμα. Αν δεν είσαι δεν με νοιάζει, σου απαγορεύω το χώρο με το χρήμα, έτσι, με τα λεφτά. Γιατί και την πιάτσα ποιος την πλήρωσε? Εγώ την πλήρωσα ή εσύ, ρε ζωή? Όχι, ναι, ακριβώς. Ξέρεις τι σημαίνει να πιάσεις πιάτσα, να πιάσεις πόστο στη Φραγκφούρτ, σε ένα αεροδρόμιο που ελέγχει ο Γερμανός? Σου παίρνει κατά σόβρακα για να σου δώσει μια πιάτσα. Άρα πληρώσανε χοντρά. Και ξέρεις γιατί έγινε όλο αυτό? Φαντάζομαι εγώ. Ήδη έχει εξαγοράσει η Lyft την Free Now και έρχεται με φόρα και σου λέει όπα, φτιάξε εδώ ελέγχουμε, θα ελέγχουμε εμείς όλο το πελατολόγιο. Και γίνεται μια κόντρα γιγάντων και εμείς είμαστε και κοιτάμε έτσι περιπλανόμενοι ας πούμε και κοιτάμε τον ουρανό και λέμε εντάξει μωρέ, όλα καλά. Δεν είναι όλα καλά, δεν είναι όλα καλά, όλα κακά είναι, δεν είναι καλά. Κοίταξε, διάβασα μια τοποθέτηση, είναι τώρα, έχει να κάνει με την Ομοσπονδία του συναδέλφου του κυρίου του Σουιτσμέ, που λέει, ας πούμε, θα το είδε σίγουρα, 3 άνθρωποι λέει προσπαθούν να πιέσουν και να φέρουν πρώτη τελεσμένο γεγονότων. Εγώ δεν είδα 3 ανθρώπους εκεί. Εσύ τι έχεις? Ναι, θα σου πω. Ο Γιώργος, ο Σουιτσμές, πέρα ότι προσωπικά δεν έχω κάτι και μου είναι και ιδιαίτερα συμπαθής σαν άνθρωπος, έτσι. Όμως, ή έχει παραπλανηθεί, ή δεν έχει καταλάβει τι πρόκειται να γίνει, ή, θα πω και το χειρότερο, έχει γίνει παρακολούθημα της πολιτικής της Νέας Δημοκρατίας όσον αφορά τον κλάδο του ταξί. Και αυτό είναι βαρύ άμα το καταλάβει κανείς. Είναι πολύ βαρύ. Λοιπόν, ο Γιώργος έκανε μια ανάρτηση στο Σουιτσμέ σήμερα η οποία ήταν, τι να πω, δηλαδή όχι απαράδεκτη. Δηλαδή ντράπηκα που ένας συνάδελφος βγάζει τέτοια ανακοίνωση. Και αυτός, και βέβαια συνεπικουρούμενος γιατί τα δύο όργανα, δύο εκπρόσωποι τύπου, όχι της κυβέρνησης της Δημοκρατίας, αυτό είναι η ΠΟΙΑΤΑ, αλλά τα δύο όργανα που έχουν βγει μπροστά και κάνουν τον εκπρόσωπο τύπου της ΠΟΙΑΤΑ, δυστυχώς και τους χρησιμοποιούν για μένα, είναι ο Γιώργος ο Σουιτσμές και ο φίλος μου ο Μάνκος ο Χάλαρης. Δυστυχώς έχουν αναλάβει αυτό το έργο. Λάθος τους για μας. Είναι η ομάδα της αλήθειας του ταξί αυτή, Γιώργο. Ναι, είναι η ομάδα, Κώστα. Ακριβώς, δηλαδή μιλάμε όχι ομάδα αλήθειας και δυστυχώς λυπάμαι που τους χρησιμοποιούν σαν πιόνια ο φίλος μου ο Λευτέρης, ο οποίος δεν τον θεωρώ χαζό, έτσι, και τους έχει βάλει σε μία ρότα και τους χρησιμοποιεί σαν εκπρόσωπους τύπου και να αντιπαρατεθούν ας πούμε σε ποιον, στον ίδιο τον εαυτό. Γιατί όλα αυτά που γίνονται είναι κατά, είναι ιδιοκτήτες οι άνθρωποι αυτοί, έχουν αγοράσει ταξί και
βάλουν κατά των εαυτών τους. Και το κλείνω το θέμα αυτό για να μην παρεξηγηθώ για το Μάρτιο και για το Switchman και για το Χαλαρί, για να μην νομίζουν ότι έχω εμπάθεια, καμία εμπάθεια. Απλά ό,τι βλέπω κρίνω, έτσι. Αυτό που βλέπω το κρίνω. Οπότε, ο Γιώργος Switchman αυτό που έγραψε ήταν απέσιο και απαράδεκτο για μένα. Κατά την προσωπική μου άποψη και σε προκαλώ να το αποσύρεις και να το βγάλεις αυτό που έγραψε. Είναι λάθος. Δεν ήταν ούτε 3 άτομα. Η δουλειά που έπρεπε να κάνουμε εμείς σαν σωματείο την κάναμε. Δείξαμε και καταδείξαμε σε αυτούς που έπρεπε ότι, κοιτάξτε να δείτε, προειδοποιούμε ότι αν αυτά που θέλουμε να κάνουμε για το ταξί μας που το αγαπάμε και δεν δέχεστε εσείς, δεν θα περάσουμε καλά όλο το καλοκαίρι. Γιατί, κοίτα να δεις, όταν ένας άνθρωπος έχει προγραμματίσει διακοπές και έρχεται και ταλαιπωρείται δύο, θα του σφυρίξει και στον τρίτο, θα του πει ρε φίλε, εδώ ήρθα στην Ελλάδα και δεν βρίσκω ταξί. Ή ήρθα στην Ελλάδα και παίζανε ξύλο στις πιάτσες. Δεν είναι ωραίο πράγμα αυτό. Έτσι, και περιμένουμε κόσμο πάλι φέτος το καλοκαίρι. Αν θέλει λοιπόν, και το έγραψα και όχι το είπα, αν θέλει λοιπόν ο κύριος Κυρανάκης, και δεν τον βάζω με όλη τη Νέα Δημοκρατία, βάζω τον κύριο Κυρανάκη, να χορέψουμε το χορό του Ζαλόγκολε μαζί και να γίνει Πούγκη Αθήνα, μπορεί να γίνει και με, πρόσεξε, με τα μισά αυτοκίνητα από ό,τι είναι στην Αθήνα. Και μη σου πω και το 1/3 των αυτοκινήτων που είναι στην Αθήνα. Μην τρελαίνονται οι συνάδελφοι ότι πρέπει να είμαστε 14.000 και με 1.000 αυτοκινητάκια, ξέρεις τι γίνεται στην Αθήνα. Μπάχαλο θα γίνει. Αεροδρόμια, λιμάνια και κάποιες σταθμοί και κεντρικά σημεία καλύπτονται άνετα και με 500 αυτοκίνητα. Να το ξέρουν αυτό. Κάποιοι που λένε ότι είμαστε λίγοι. Και μια χαρά πάρα πολλοί ήμασταν σήμερα για αυτό που θέλαμε να κάνουμε. Έτσι, για την προειδοποίηση που θέλαμε να κάνουμε. Ακριβώς. Την Δευτέρα που μας πέρασε ήσουν και εσύ μέσα στα άτομα που πήγατε στο Υπουργείο προκειμένου να ζητήσετε... Ναι, ήμουνα κοντά. Κοντά. Δεν ήμουνα ακριβώς μέσα, αλλά ήμουνα κοντά. Έχω λάβει γνώση τι που γίνει εκεί και ξέρω πολύ καλά και έχω και εμπιστοσύνη στους ανθρώπους εκεί. Και αυτό που έκανε κοίτα να δεις. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι γενικός διευθυντής, για να χαμηλώσουμε το αυτό, γενικός διευθυντής του Υπουργείου Μεταφορών, δεν είναι δυνατόν να μην δέχεται να συνομιλήσει με ένα εκλεγμένο θεσμικό μέλος, ο οποίος είναι ο πρόεδρος του ΣΑΤΑ, του μεγαλύτερου σωματείου αυτοκινητιστών ταξί στην Ελλάδα. Λοιπόν, αντιπροσωπεύει το 55%. Δεν μπορεί να πηγαίνει ο πρόεδρος του ΣΑΤΑ, μα σε βάσου ρε φίλε. Ρε φίλε, είσαι 30 χρόνια 40. Τουλάχιστον σε βάσου τα άστρα του μελά. Είναι μεγάλος άνθρωπος. Είναι 40 χρόνια στον κλάδο. Είναι πολύπειρος. Έχει παίξει τα γόνατά του και σένα κι άλλους τόσους 10. Λοιπόν, άκουσε τον. Ποιος είσαι εσύ και δεν ακούω εσένα ρε και εσύ κοφίγει από εδώ. Έτσι θέλουν να το πάνε. Νομίζουν ότι εμείς θα χάσουμε και αυτοί δεν θα χάσουν. Δεν θα χάσει ο τουρισμός φέτος, δεν θα χάσει ο πελάτης, δεν θα χάσει γενικά η συνολική εικόνα του, τη συνολική εικόνα του τουρισμού. Και το λέω και πάλι και το τονίζω, δεν είναι εκδίκηση προς τον τουρισμό αυτό, αλλά πρέπει και εμείς, δεν μπορούμε να καθίσουμε και να ακούμε ό,τι μας λένε γενικά ας πούμε, και να τα δεχόμαστε όλα αυτά που είναι κατά του κλάδου. Λοιπόν, είναι απαράδεκτα. Του είπε ο κύριος λοιπόν αυτός, ο Κακούρης, του είπε δεν σε βλέπω ρε και σήκω φύγει από εδώ και δεν μιλάω μαζί σου και φύγει από εδώ και Λοιπόν, είναι απαράδεκτα πράγματα αυτά. Είναι απαράδεκτα. Και πρώτος απαράδεκτος φυσικά είναι ο κύριος Κυρανάκης, ο οποίος είναι δυνατόν να συνομιλεί και το χειρότερο απ' όλα, ξέρεις με ζωή. Δυστυχώς, το χειρότερο απ' όλα. Ξέρεις πώς έχει πάρει τόσο πολύ αέρα ο Κυρανάκης για μένα, κατά την προσωπική μου άποψη. Έτσι, εγώ δεν είμαι τίποτα. Ένα τίποτα. Ένας απλός ταξιδιτής είμαι. Ούτε πρόεδρος στην Πογιάτα είμαι, πρόεδρος του ΣΑΤΑ είμαι, ούτε τίποτα. Λοιπόν, ξέρεις που έχει πάρει τέτοια δύναμη ο Κυρανάκης. Δυστυχώς θλίβομαι που θα το πω, αλλά είναι η συμπαράσταση που έχει από το Λευτέρη, τον Πετράκη και την Πογιάτα. Και τον κύριο Μαυρίδη. Δυστυχώς. Θλίβομαι που το λέω. Εάν ήταν σύσσωμη όλη η Ελλάδα και έλεγε κύριε θα μας ακούσεις αυτό και αυτό, και όχι παραμάγαζα δεξιά-αριστερά, θα ήταν τελείως διαφορετικά πράγματα. Δυστυχώς έχουν διασπάσει τον κλάδο με αυτές τις τακτικές. Με αυτή την τακτική του πάω και κρυφομιλάω και χαριετίζομαι με τον Υπουργό και μετά άλλα λέω στο Διοικητικό Συμβούλιο, άλλα λέω εδώ ρε στη ζωή. Πήγαμε στο Διοικητικό, ήμουν παρόν στο Διοικητικό Συμβούλιο που έκανε η Πογιάτα, ήμασταν μέσα. Και για το... άλλα μέλη του ΣΑΤΑ. Στο ξενοδοχείο λες έτσι, για το ανοιχτό. Ναι. Μας είχαν αποκρύψει τη συνομιλία που είχαν κάνει με τον κύριο Κυρανάκη για το πας στους
μεθυσμένους. Το είχαν συζητήσει και το είχαν συναποφασίσει μας. Το είχαν συναποφασίσει και φαίνεται αυτό από την ανακοίνωση που έβγαλε η ΠΟΙΑ τώρα. Ότι στηρίζουμε το πόδι του με την τώρα πρόσφατα. Πριν 2 μέρες το κάνανε, 3. Και πετάχτηκε σαν λαγός ο Γιώργος ο Σουητσμές και είπε: ρε παιδιά, τι φωνάζετε? Το είχαμε συζητήσει με τον Υπουργό. Άλλη γκάφα αυτή. Βγήκε ο Γιώργος ο Σουητσμές και είπε αυτά που είχαν συζητήσει μεταξύ τους και τα είχαν αποκρύψει η ίδια η ΠΟΙΑ. Στο διοικητικό μας και αποκρύψει μας. Και βγήκαν και το είπαν μόνοι τους. Ότι ναι, κύριε, το είχαν συζητήσει. Εφόσον λοιπόν το είχατε συζητήσει, γιατί δεν το λέτε, ρε παιδιά? Γιατί δεν μας το λέτε και εμάς να το ξέρουμε, να κανονίσουμε την πορεία μας? Νομίζω ότι δεν ήταν τόσο τυχαία αυτή η γκάφα, δηλαδή μπορεί να ήταν και εσκεμμένη ότι θα βγάλουμε έξω τις προθέσεις τις δικές μας, της Ομοσπονδίας, και από εκεί και πέρα θα εισπράξουμε αντιδράσεις από τους συναδέλφους και αναλόγως θα πράξουμε. Πιστεύω κατά την δική μου άποψη ότι το ΠΑΣ αυτό ήταν πρόταση της Ομοσπονδίας και όχι τόσο του Κυρανάκη, γιατί αν θυμάσαι πριν από λίγο καιρό... Τώρα αυτό είναι μπόμπα που λες. Μπορεί να ισχύει και αυτό. Αυτό είναι μπόμπα που τα θεμέλια της ΠΟΙΑ, αυτό που λες τώρα. Μπορεί κιόλας. Ναι, ισχύει. Αλλά αν ήξερε ο Γιώργος ο Σουητσμές τι θα ακούσει από όλους τους ιδιοκτήτες ταξί και τους οδηγούς, από όλο τον κλάδο μετά, εγώ δεν θα το έκανα σπίτι. Πραγματικά. Θα το σκεφτόμουν 2 και 3 φορές να βγω να μαρτυρήσω χωρίς ξύλο. Πραγματικά. Αλλά αυτό που λες εσύ είναι κάτι άλλο. Αυτό που λες εσύ είναι μπόμπα. Ότι το πρότεινε ΠΟΙΑ. Να σου πω γιατί το λέω αυτό. Γιατί πριν από λίγο καιρό, αν θυμάσαι, ο Ηλίας ο Καραπατάκης είχε κάνει μια πρόταση στα Χανιά, οι συνάδελφοι εκεί να μην εισπράττουν επικόμιστρο κατά τις νυχτερινές ώρες του Σαββάτου και της Κυριακής, για να εξυπηρετούν τους ανθρώπους οι οποίοι θα πάνε να διασκεδάσουν. Νομίζω ότι είναι μια προέκταση του όλου αυτού, δηλαδή αυτό το εγχείρημα που πήγε να γίνει στα Χανιά να επεκταθεί και σε όλη την Ελλάδα και μέσα από μια πρόταση από την Ομοσπονδία, γιατί βλέπω πιο πολύ να υπερασπίζονται, δηλαδή να υπερασπίζεται ο Σουητσμές το ΠΑΣ αυτό, την ενίσχυση προς τις μετακινήσεις, και όχι τόσο ο Κυρανάκης, γιατί από την πλευρά του Κυρανάκη ακούμε για φτηνό ταξί το Σαββατοκυριακό και από την πλευρά της Ομοσπονδίας ακούμε για ένα ΠΑΣ. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Όταν λες στον κόσμο ότι θα έχεις φτηνό ταξί το Σαββατοκυριακό, σαν μήνυμα που το ακούνε όλοι, πάνε να πει ότι ισχύει για όλη την κοινωνία, έτσι δεν είναι? Όταν λες φτηνό ταξί. Αυτό μένει. 100%. Αυτό μένει στον κόσμο, ότι ξέρεις... Και του Ηλία, αυτό που είπε ο Ηλίας για μένα δεν είναι σωστό. Το να κάνεις ταξίδιο ταχυτήτων μέσα στην ίδια πόλη δεν είναι σωστό. Δηλαδή πάρε τώρα το ταξίδι, θα είναι πιο φθηνό ή δεν θα σε χρεώσω τη λύση από τον δρόμο. Λάθος είναι και αυτό για μένα. Και αυτό που κάνει διατίμηση, κάνει δηλαδή έλεγχο, κάνει Uber. Δηλαδή ο Ηλίας έκανε Uber εκεί. Έκανε Uber και η Uber εδώ κάνει διατιμήσεις. Σου λέει θα σου πληρώσω εγώ το 50% σαν εταιρεία και πήγαινε και θα τα πάρει τα κουμπούζα βάλου. Έτσι κάνει το ίδιο πράγμα. Μα είναι δυνατόν να κάνουμε τέτοια πράγματα? Να βάζουμε αυτόν τον γκολ μόνοι μας, ρε παιδιά? Και μου είναι και συμπαθής και ο Ηλίας. Είναι δυνατόν να βάζεις, ρε Ηλία, αυτόν τον γκολ μόνο σου? Είναι δυνατόν να τρέχεις μόνος σου και να βγαίνεις δεύτερος, ρε Ηλία? Είναι κρίμα γιατί οι συνάδελφοι τα βράδια του Σαββάτου και της Κυριακής που είναι έξω από τα σπίτια τους και εργάζονται, σε οποιαδήποτε άλλη δουλειά να δούλευε κάποιος θα έπαιρνε νυχτερινό μεροκάματο, έτσι θα έπαιρνε το 75% και το 100% των εισφορών, λόγω του ότι εργάζεται σε μέρες οι οποίες άλλοι δεν εργάζονται. Και εμείς συζητάμε τώρα να πάμε τζάμπα, δεν ξέρω. Μένω σε αυτό και θέλω να το τονίσω και να το καταλάβουν όλοι. Άλλο φτηνό ταξί και άλλο επιδοτό μετακινήσεις συγκεκριμένων ομάδων. Που δεν ξέρω πώς θα γίνει η διάκριση αυτή και η επιλογή το ποιες θα είναι αυτές οι ομάδες που κατ' εμέ αντί να πούνε μην πίνετε, τους λένε πιείτε, μεθύστε και εμείς είμαστε εδώ να σας πάμε. Ο Τραγέλαβος ο Μεγάλος και ότι το Λευτέρι το πιάσαμε με τη γύρα στην πλάτη, ξέρεις ποιο είναι? Θα σου
πω ποιο είναι. Ότι ενώ ο ίδιος ο υπουργός, ο εκπρόσωπος τύπου της Νέας Δημοκρατίας βγαίνει και αδειάζει τον Κυρανάκη, βγαίνει ο Λευτέρης ο Πετράκης, πρόεδρος του Πολιάτα, έτσι, ο πρόεδρος του Πολιάτα, είμαι ο πρόεδρος όλων των ταξιών της Ελλάδας, και στηρίζει ακόμα και τώρα το πας για τους μεθυσμένους. Αυτό πώς το βλέπεις, για πες μου, για κρίνε το λίγο σε παρακαλώ, στο τραπέζι το βλέπω. Γι' αυτό ακριβώς σου είπα ότι είναι πρόταση της Ομοσπονδίας και όχι του Κυρανάκη. Σωστό, ναι, αυτό είναι μπόμπα μεγάλη που αφήνεις. Τώρα από ψηλά να αφήνεις. Για να σκάσει πάνω στην Πολιάτα. Είναι τρομερό, δηλαδή πόσοι ξανάρθει κάνουν. Ενώ βγαίνει ο ίδια η Νέα Δημοκρατία μέσω του εκπροσώπου τύπου και λέει: έλα ρε παιδιά, τώρα εντάξει, είπε μια λαλακία που λέμε. Είπε μια χαζομάρα. Τώρα εντάξει, τελείωσε αυτό να παραδικάτε. Τώρα εντάξει, τελείωσε. Μια ιδέα ήταν, τώρα την είπε εκεί την ώρα, δεν είχε κοιμηθεί καλό το βράδυ, τότε. Και βγαίνει η ίδια η Ομοσπονδία μετά και με έκπληξη διαπιστώνουμε ότι στηρίζει ακόμα αυτό που λέει ο Κυρανάκης. Και λέμε ρε παιδιά, είναι δυνατόν. Πώς είναι δυνατόν αυτό το πράγμα. Αυτό μου κάνει εντύπωση. Άρα λοιπόν, όχι μόνο είχε πέσει στο τραπέζι σαν ιδέα από τον Κυρανάκη, όχι μόνο είχαν ψηλοσυζητήσει, είχαν συμφωνήσει και ήταν και πρώτος της Πολιάτα. Αυτό είναι αυτό που βγαίνει το τάξη. Καταλαβαίνετε. Και τρελαινόμαστε. Και λέμε είναι δυνατόν. Και να φανταστείς ότι στο τελευταίο διοικητικό της Ομοσπονδίας είχε πέσει στο τραπέζι αύξηση του κομίστρου του ταξί, έτσι. Δηλαδή, οξύμορα πράγματα. Από τη μια πάμε να ζητήσουμε αύξηση και μάλιστα η παράταξή μας, η ανατροπή εδώ στη Θεσσαλονίκη, συνδικαλιστική δύναμη ταξί, κατέθεσε προτάσεις προς τον γραμματέα της Ομοσπονδίας και μάλιστα του πρότεινε ότι το ταξί να είναι ακριβότερο τις αργίες και τα Σαββατοκύριακα που εργάζονται οι άνθρωποι πάνω σε αυτό. Βέβαια, όταν η ίδια αυτή η πρόταση κατατέθηκε στο Διοικητικό Συμβούλιο του ΕΡΜΗ, που είναι ανοιχτά τα συμβούλια αυτά και τα παρακολουθούμε, ο πρόεδρος μας είπε επί λέξη του σωματείου ότι καταθέστε ό,τι προτάσεις θέλετε, δεν θα περάσουν. Δηλαδή δεν πάνε να λέτε εσείς, εμείς δεν μας νοιάζει, έχουμε το δικό μας πρόγραμμα. Κάντε εσείς ό,τι θέλετε. Καλά, αυτό εννοείται. Μα ούτως ή άλλως εδώ σου λέω συμφωνούν μέσα στα διοικητικά. Συμφωνούν μέσα. Ντόμπρα, μπέσα, σου λέει ναι. Και την επόμενη μέρα βγάζουν τελείως διαφορετικό πράγμα. Τελείως διαφορετικό πράγμα. Λοιπόν, δεν είναι δυνατόν να συμβαίνουν αυτά τα πράγματα και να στενοχωριόμαστε μεταξύ μας. Γιατί ρε παιδιά, να σας πω κάτι. Όλοι οι ταξιτζίδες μας, όλοι οι συνάδελφοι μας, για το καλό του ταξί πρέπει να παλεύουν. Όχι να βάζουμε τρικλοποδιές ο ένας τον άλλο. Και πρέπει ένα θέμα, αυτό το Λιμπερόπουλο που τον ευρίζουν από το πρωί μέχρι το βράδυ, από το πρωί μέχρι το βράδυ με αυτόν ασχολείται. Το έχει πει, ελάτε να πάμε όλοι μαζί. Ελά, μπες μπροστά του, λέει ρε Πετράκη, και πάμε να δούμε τον Κυρανάκη. Όχι, ναι, μπροστά στον τύπο και μετά. Όχι, εκεί θα πονέσεις. Εκεί θα στήσεις αίμα. Γιατί δεν είσαι με το κόμμα. Όχι ρε φίλε, δεν θα είμαστε με το κόμμα, θα είμαστε με το ταξί. Θα είμαστε με την κίτρινη φανέλα, τέλος. Δεν θα είμαστε με κανένα κόμμα. Θα είμαστε με αυτό το κόμμα που είναι με το ταξί. Και αυτό δεν μπορούν να το καταλάβουν, δεν θέλουν να το καταλάβουν, δεν ξέρω. Δεν μπορώ να το καταλάβω, αυτό είναι τρομερό πράγμα. Κοίταξε, είναι το δόγμα, άμα δεν είσαι μαζί μας, είσαι απέναντι και είσαι εχθρός. Δεν έχει σημασία το τι λες και αν αυτό που λες είναι για το καλό του ταξί. Πάνω απ' όλα είναι το ότι δεν είσαι μαζί τους. Αυτό μετράει. Ναι, προφανώς εννοείται αυτό, αλλά ρε παιδί μου λες, κάνει μια κουβέντα και λες, εντάξει. Μία αυτό, μία το άλλο, μία εκείνο. Εγώ θα σου πω κάτι άλλο. Αν θυμάσαι πριν 2-3 χρόνια, εμείς είχαμε μεγάλο πρόβλημα με την Get Transfer. Έτσι. Και κάναμε κάτι διαδρομές, θυμάσαι. Είχαμε γράψει γύρω στα 20-30 άτομα. Έχει ακουστεί όμως αυτό. Δεν είναι η δράση που κάνεις η ποσοτική. Είναι το θέμα ότι το ανεβάζεις κάπου και βλέπει ένας οδηγός της Get Transfer ότι εσύ σαν σωματείο κάνεις κάποιες δράσεις και πιάνεις κάποιους και τρώνε 6.800 και 3.800 και αρχίζουν και φοβούνται, τρέχουν. Γιατί ρε Λευτέρη Πετράκη δεν φτιάχνεις μια επιτροπή κατά της πειρατείας? Να βάλεις, να χρηματοδοτήσεις 5 ανθρώπους ανά την Ελλάδα,
τα κυνηγάνε να κάνουν στημένες διαδρομές. Λέω εγώ μια πρόταση. Γιατί? Και βλέπεις ότι κάνανε κάτι με την κλείσαν την transfer ένα διάστημα. Καταρχήν φταίνει και οι ταξιδίδες εδώ πάνε και δουλεύουν. Έχουν φάει του κόσμου τα λεφτά τους ταξιδίδες. Γιατί εγώ έχω φίλο ταξιδί που έκανε με την transfer δρομολόγια και του χρωστάνε 1.000 ευρώ. 1.000 ευρώ και δεν τα δίνουνε. Και ακόμα ισχύει και δουλεύουν εδώ κανονικά. Κάντε μια πανελλήνια επιτροπή κατά της πειρατείας. Κάντε μια πανελλήνια εκεί στη Θεσσαλονίκη. Εγώ βλέπω ότι και εκεί δουλεύουν, παίρνουν πολύ μεγάλο φιλέτο από εκεί. Για τα αεροδρόμια, στο Μακεδονία δουλεύουν γεωταχή και πανάκια με την transfer. Τώρα, άμα βάλω εγώ transfer εδώ, θα μου βγάλει 10 οδηγούς. Με γεωταχή, όχι μεταξύ. Κάντε μια πανελλήνια επιτροπή κατά της πειρατείας. Να βγάλουμε 10 ανθρώπους έξω ανά την Ελλάδα, έμισθους, έτσι. Δεν μπορεί ο άλλος να αφήνει τη δουλειά του ταξί και να κάθεται, γιατί εγώ πες είμαι χαζός. Ή το έκανα, δεν πληρωνόμουν. Ρε φίλε, γιατί έχω μεράκι με το έξω να αγαπάω. Άμα θέλετε, βγάλετε 10 έμισθους, να δίνετε κάτι. Να κάνουν ένα κυνηγητό. Εδώ έχουν αλωνίσει, εδώ στην Αθήνα γίνεται χαμός. Με την transfer. Όπως και στη Θεσσαλονίκη, φαντάζομαι και σε άλλες πόλεις. Γιατί δεν το κάνετε αυτό? Κοίταξε να δεις, εμείς που το προτείναμε αυτό, λέει να στήσουμε διαδρομές και να το κάνουμε. Ωραία, να στήσουμε διαδρομές, αλλά όπως ξέρεις και εσύ, αυτοί πληρώνονται μέσω κάρτας και δεν είναι διατεθειμένος ο καθένας. Κανονικά θα έπρεπε το κάθε σωματείο ή ομοσπονδία, το σωματείο να σου πω εγώ, να έχει μια προπληρωμένη κάρτα, να τη δώσει σε έναν συνάδελφο, σε δύο, και να πει με αυτή την προπληρωμένη κάρτα που έχει μέσα 100... Μιλάμε τώρα για ένα αστείο κονδύλι που μπορεί να είναι 1.000 με 2.000 ευρώ Ακριβώς. το καλοκαίρι. Ακριβώς. Κάνε βρε 10 διαδρομές, κάνε εδώ στη Θεσσαλονίκη με ένα 50 τη διαδρομή. Και δώσε και ένα 50 στους ανθρώπους που κάνουν τα στημένα. Ούτε ένα 1.000 δεν βγαίνει. Και αυτό ανέβασέ το παντού να φαίνεται ότι φίλε εδώ υπάρχει πρόβλημα. Όχι μόνο για την αναχέτηση αυτού του φαινομένου, αλλά και προς τα έξω στο Υπουργείο να δούνε ότι γίνονται παράνομες μεταφορές, το αναδεικνύουμε, τους καταδεικνύουμε στα αστυνομικά όργανα, μας κλέβουν τη δουλειά. Τίποτα, σιγή ηχθείως. Βγάλανε μια ανακοίνωση και λένε ναι, λειτουργεί πάλι και transfer, και μετά... Να σας πω τι μας είπαν εμάς. Φέρτε μας στοιχεία. Μας σας φέραμε πέρσι τα στοιχεία. Πέρασε ένας χρόνος. Εμείς ξανά στοιχεία θα σας φέρουμε. Εγώ προσωπικά Κώστα, το τι φωτογραφίες και το τι βανάκια έχω στείλει και είναι στα αζήτητα. Εγώ ξανά θα στείλω. Εγώ κοίτα να δεις. Εγώ μου είχε κάνει μήνυση και αγωγή ένας πειρατής, ο οποίος του έχει καταβληθεί πρόστιμο 6.800 ευρώ γιατί είχε δικό του γεωταχή και ήταν και η εταιρεία δικιά του. Έναν από αυτούς που είχαμε πιάσει στο αεροδρόμιο πριν 2 χρόνια. Το 23, το καλοκαίρι το 22, δεν θυμάμαι, μπορεί να είναι και 3 χρόνια πριν. Και μου έχει κάνει μήνυση και αγωγή. Βέβαια δεν μας αγώ, ας μου κάνει όσες αγωγές. Εγώ έχω το δίκαιο με το μέρος μου. Αλλά θέλω να σου πω ότι ρε φίλε, ανέδειξε το πρόβλημα και αυτό το πρόβλημα. Ανέδειξε το. Βάλε λίγο το χεράκι στην τσέπη, να κάνουμε τη δουλειά μας σωστά. Κάντε μια πανελλήνια επιτροπή κατά της πειρατείας. Άμα περιμένεις από τον άλλο να σου ψήσει την πλάτη, δεν θα στην ψήσει ποτέ. Ψήσει μόνο σου. Αυτό λένε. Δεν είναι και transfer. Άμα σου βγάλω πόσες εταιρείες έχω εδώ στο κομπιούτερ μέσα, είναι πάνω από 150 εταιρείες που δουλεύουν με πλατφόρμες και έχουν κατασπαράξει εδώ όλο τον κόσμο, όλο το φιλέτο της Αττικής. Είναι πάρα πολλές και δεν υπάρχει... Ανακοινώνω ότι θα γίνουν πάλι δράσεις από το ΣΑΤΑ. Σαν σωματείο θα ξεκινήσουμε τώρα που μπαίνει και ο Ιούνιος, θα το ανακοινώσω πριν γίνουν για να αρχίσουν να φοβούνται, αλλά θα γίνουν και δράσεις και θα τις αναδείξουμε κιόλας. Θα τις αναδείξουμε και να σου πω κάτι. Εσύ ζωή τι ψάχνετε, εμείς κάναμε 3 καταγγελίες από την Μεντική Transfer που έκανε παράνομη μεταφορά. Αποδεδειγμένα, με στοιχεία από την τροχέα, τα πάντα. Και κανονικά έπρεπε να της επιβληθεί 50.000 ευρώ πρόστιμο την πρώτη φορά, τη δεύτερη 100.000 ευρώ και την τρίτη να κλείσει. Δεν έγινε τίποτα. Πήγαμε στον κύριο Πιτσιλή, είχε πάει ο Θήμιος 5 φορές, τον έπαιρνε συνέχεια τηλέφωνο. Πήγαμε στο Υπουργείο Οικονομικών, λέει δεν μπορούμε να την κλείσουμε. Δεν μπορούμε. Μετά έκανε ο Μάκης ο Κασιδιάρης προς τιμή που είχε κάνει ασφαλιστικά μέτρα, έκλεισε. Αλλά τώρα τι θα το κάνει. Τα ασφαλιστικά μέτρα δεν είναι μέτρο το οποίο είναι δεν είναι τελεσίδικο μέτρο. Δεν κλείνει η εταιρεία. Παίρνει χρόνο, έχει τους δικηγόρους και ξανά. Ακριβώς. Συνεχίζει να δουλεύει μέχρι που να τελεσιδικήσει η υπόθεση. Εν τω μεταξύ σε όλο αυτό το διάστημα
τα χρήματα πάνε και έρχονται. Μα δεν είναι μόνο υποκλοπή έργου. Το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτή τη στιγμή είναι το φορολογικό που μας έχει ρημάξει. Γι' αυτό μιλάει κανένας. Εγώ σου λέω εντάξει, ας την υποκλοπή, ας τις φορολογίες, ας το ένα. Το φορολογικό, τώρα που θα ανέβουν πάλι οι μισθοί, πάλι θα ανέβει η εφορία σαν μας. Κοίταξε Κώστα, εγώ έκανα τη δήλωση φέτος και την έκανα και νωρίς έτσι για να πάρω την κρυάδα και να έχω χρόνο να το σκεφτώ μέχρι να έρθει η πρώτη δόση και είμαι 200 ευρώ πάνω από την περσινή. Βέβαια. Και άλλοι συνάδελφοι είναι και 500 και 600. Ναι, εντάξει, ανάλογα ας πούμε εγώ πάνω κάτω η δραστηριότητά μου είναι ίδια με την περσινή, δηλαδή πάνω κάτω τα εισοδήματά μου είναι ίδια με τα περσινά. Βέβαια φορολογούμαστε τεκμαρτά, οπότε δεν έχει πολύ μικρή σημασία εφόσον δεν ξεπερνάμε το τεκμαρτό. Το ήξερε γιατί κάναν το τρικάκι αυτό που σου λέει εμείς καταργούμε το τέλος επιτιδεύματος. Ναι ρε φίλε, καταργείς το τέλος επιτιδεύματος, αλλά ανεβάζεις τα όρια ανεβάζεις το μηνιαίο, τον ελάχιστο μισθό. Την προκαταβολή φόρου. Την προκαταβολή φόρου, βάζεις προκαταβολή φόρου και ανεβάζεις το μισθό και καλά 20 ευρώ και μας βάζεις τεκμαρτά όρια ανά τριετίες και πληρώνουμε τα μαλλιά της καβαλίζας χωρίς να πρέπει να πληρώνουμε τριετίες εμείς. Γιατί όσο μεγαλώνουμε, λιγοστεύουν οι ώρες που είμαστε πάνω στο τιμόνι. Δεν πληρωνόμαστε με το μήνα, είμαστε ελεύθεροι επαγγελματίες. Όσο μεγαλώνεις, τόσο λιγότεροι λιγοστεύουν οι ώρες. Ούτε και έχουμε πελατολόγιο σταθερό το οποίο έρχεται γιατί μας αγαπάει. Το πελατολόγιο στο ταξί είναι στο δρόμο. Δεν το βρήκες τώρα άλλος. Θα έρθει άλλος. Δεν θα περιμένει εσένα. Και δεν φτιάχνεις πελατεία. Και εδώ λέμε ότι, κοίτα να δεις. Πρόσεξε τι γίνεται τώρα. Είναι σαν το, πώς το λένε, αυτό που κάνεις τραμπάλα. Κοίτα η τραμπάλα ποια είναι τώρα. Ενώ εσένα σαν απλό ιδιοκτήτη ταξί σε υπερφορολογεί την Uber και τις εταιρείες διαμεσολάβησης τις αποφορολογεί. Γιατί δεν φορολογούνται εδώ στην Ελλάδα. Μα τα παίρνει και από εμάς ρε Κώστα, γιατί να τους κυνηγείς αφού τα παίρνει από εμάς. 11 δις έχουμε πλεόνασμα, δεν έχουμε πλεόνασμα. Αφού τα παίρνει από τον ταξιτζή, ας πάνε και οι φοιτητές, όπως είπε κάποτε ο Κυρανάκης, να μειωθεί η ανεργία. Πληρώνει με τη δικιά μας την εφορία, καλύπτει και όλους τους άλλους και έχει και ένα πλεόνασμα. Ναι. Εδώ, αντί να αποφορολογήσει τη μεσαία τάξη και τον απλό, τον ιδιοκτήτη ταξί που βγάζει μαύρο ψωμί κάθε μέρα, μαύρο ψωμί βγάζει με υδρότα και αίμα και κοιτάνε να το κόψουμε στη μέση κι αυτό. Αντί να αποφορολογήσει αυτόν τον απλό τον άνθρωπο, πάει και αποφορολογεί τις μεγάλες εταιρείες. Άρα λοιπόν τι περιμένουμε τώρα με τη Νέα Δημοκρατία. Περιμένουμε τι. Και σου μιλάω εγώ που δεν είμαι απέναντι στην Νέα. Ποτέ δεν ήμουν απέναντι. Μπορείς να πω ότι έχω ψημίσει και Νέα Δημοκρατία. Και πίστευα ότι πάντοτε αυτό το κόμμα ήταν υπέρ του ταξί. Και κάνουμε και έκκληση στο Θήμιος ο Λιμπερόπουλος, τώρα ειδικά με τον Κυρανάκη, είπε θέλω συνάντηση με το Μητσοτάκη. Δεν έχω κάτι αυτή τη στιγμή, δεν στρέφω τα βέλη προς το Μητσοτάκη. Πιστεύω ότι πρέπει να μαζέψει τον υπουργό του. Θέλουμε επικοινωνία, δεν θέλουμε να είμαστε στα μαχαίρια. Θα μας βοηθήσετε θέλει. Θα σας βοηθήσουμε κι εμείς. Αυτή τη στιγμή τι κάνει. Στρέφει η Ομοσπονδία μαζί με τη Νέα Δημοκρατία, στρέφεται εναντίον του ΣΑΤΑ. Άρα με αυτή την κατάσταση πιστεύεις εσύ ότι μπορούμε να επιβιώσουμε σαν κλάδος. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Υπάρχει εσωτερική διαμάχη. Ναι, Ζωή, βγαίνει ο υπουργός τώρα σε κανάλια και λέει εγώ βρίσκομαι με κάποιους ταξιτζίδες και με την Ομοσπονδία. Τι λες ρε φίλε, σοβαρά. Τι λες ρε φίλε, βρίσκεσαι δηλαδή με την παρεΐτσα, μιλάς και όλα καλά. Δηλαδή, εμάς εδώ πέρα στο σωματείο μας δεν έχουμε εκπρόσωπο να μπει μπροστά να μιλήσει. Γιατί λέει, άκου τι έφτασε και είπε ο Κακούρης στον Λιμπερόπουλο. Του είπε, ξέρεις κάτι μωρέ, είχες πει και κάποια λόγια τότε για τον Κυρανάκη και στο κρατάει. Δηλαδή έτσι είναι η πολιτική. Δηλαδή είχες πει κάτι για μένα, βέβαια είχε πει. Δεν είχε πει ο Λιμπερόπουλος. Ο κλάδος ήταν κατά του Κυρανάκη τότε. Ξέρεις γιατί η Ζωή. Γιατί είχε βγει και είχε πει ότι εγώ κάνω συναντήσεις με τον εκπρόσωπο της Uber και είμαστε σε καλό δρόμο και πιστεύω ότι είναι δίκαιο να βγαίνει ένας με ένα γιοτακί μικρό από το σπιτάκι για να κάνει για να τιμάσει. Ναι. Τι περίμενε δηλαδή τον Λιμπερόπουλο να του πάει μια αποδέσμη στο Υπουργείο μετά.
Τι περίμενε να του πάει, να του δώσει, να του πάει να τον φιλήσει και να του στείλει λουλουδιά? Μα αυτά είναι συνηθισμένα μεταξύ συνδικαλιστών. Όταν διαπραγματεύεσαι για το επάγγελμά σου, δεν θα πας, όπως λες, με λουλούδια, θα πας να διεκδικήσεις. Βέβαια, τι λουλούδια να πας με λουλούδια, άμα είναι συνεννοήσιμος. Να πας με λουλούδια με τον οικονόμο που είχαμε μια ωραία συνεννόηση και είχαν βγει όλα τα πράγματα στη φόρα και τα είχαμε συζητήσει και είχαμε συνεννοηθεί και είχαμε βρει μια φόρμουλα. Είχε περάσει πώς το λένε, είχε περάσει είχαν υπογραφεί τα πάντα και ήταν έτοιμο προς ψήφιση το νομοσχέδιο για τον ΚΟΚ. Και ξαφνικά έρχεται, κάνει μια αναδίπλωση ο Κυρανάκης, δεν θέλω να πιστεύω ότι έκανε η κυβέρνηση, βλέπεις, κρατάω αποστάσεις από την κυβέρνηση της Δημοκρατίας. Και έρχεται ο Κυρανάκης με ένα ύφος, ας πούμε, πολωνακιώτικο της κακιάς ώρας και το παίζει ότι εγώ, κοίτα να δεις, ξέρεις, δεν μιλάω με τραμπούκους. Ποιος σε τραμπούκησε, ρε φίλε? Συνάντηση συζητήσαμε, δεν σου είπε κανένας τίποτα. Με καλή διάθεση πάνω στο τραπέζι να λύσουμε τα προβλήματα. Δεν σε μάλωσε κανένας. Αλλά και εμείς είμαστε επαγγελματίες, πρέπει να επιβιώσουμε. Εσύ είσαι βουλευτής και εγώ είμαι ταξιτζής. Δεν πρέπει να επιβιώσω εγώ, πρέπει να επιβιώσει μόνο εσύ. Δεν το καταλαβαίνει κανένας αυτό. Είναι τρομερά πράγματα αυτά που συμβαίνουν στη ζωή. Είναι τρομερά. Και δεν βγαίνει και κανένας από την Ομοσπονδία, έτσι, να μας πει τι γίνεται. Κανένας. Το μόνο διάγγελμα που κάνει ο Λευτέρης ο Πετράκης και το έχω δηλαδή, ρε παιδί μου, συνέχεια μου κακοφαίνεται, είναι πώς το λένε, θα επιτεθεί στο Θήμιο. Τα διαγγέλματα που κάνει και σε όσους μιλάνε. Και σε όσους μιλάνε, τώρα να περιμένεις όσον ούπο, να περιμένεις, να μας κουνήσει το δάχτυλο γιατί τολμάμε και μιλάμε. Να το περιμένεις. Τον έχω συνηθίσει το Λευτέρη. Αύριο θα σκάσει μύτη διάγγελμα, να ξέρεις. Ναι, καλά. Θα σκάσει μύτη διάγγελμα και θα τα έχει και με το Θήμιο που τόλμησε να πάει να ενοχλήσει τους τουρίστες. Καλά, προφανώς. Και ακριβώς, όπως έγινε με την Κεφαλογιάννη που πέρασε η τροπολογία για τους μη ελέγχους στους επιβάτες και λέει γιατί, λέει, να ελέγχετε να ενοχλείτε τους τουρίστες? Για ποιο λόγο να τους ενοχλείτε? Αφήστε τους να περνάνε έτσι, bye. Αυτή είναι η... Αντί να πρεσάρουνε και να πούνε, φίλε, θα τους κάνεις όχι έλεγχο, θα τους βγάζεις και τις κάλπες. Αντί γιατί να το κάνεις αυτό? Για να μειώσεις την παραβατικότητα και την υποκλοπή έργου. Πας και λες, έλα μωρέ, εντάξει, δεν είναι καλό για τον τουρισμό. Πρέπει για τον τουρισμό, σε νοιάζει εσένα ή για το ταξί? Σε νοιάζει για το έργο που υποκλέπτεται κάθε μέρα ή για τον Υπουργό και την Κεφαλογιάννη και τις μεγάλες πολυεθνικές? Δεν έχω καταλάβει, είναι απλά πράγματα. Δεν τα καταλαβαίνουνε. Κοίταξε να τους... Το ύβος του Θημιού, το 11, θα πω και κάτι άλλο. Το 11, το 12, το 13, το 14, το 15. Ο Μαρακάκης, ο Πετράκης, αυτοί που ήταν δηλαδή, δεν αγωνιζόντουσαν. Ο Θήμιος τότε δεν ήταν τραμπούκος, τώρα είναι τραμπούκος. Τότε, το 11 δεν ήταν τραμπούκος. Τους καταπίεζε μάλλον και δεν τους άφηνε να μιλήσουν. Ναι, είναι κάποια πράγματα. Για να μην πω για τον αγαπημένο μου τώρα και μιλήσω, που πήγαμε στον Υπουργό και τι μας είπε? Στον οικονόμο. Ρε παιδιά, λέει, τι φωνάζει, λέει, για το ride sharing? Εδώ οι δικοί σας, λέει, και στη Θεσσαλονίκη, λέει, κάνανε ride sharing. Και λέω, ο Θήμιος τι εννοείται, λέει? Δεν λέει, δεν είχαν πάρει, λέει, τότε, τώρα με βάζει ρε ζωή να μπλέξω τώρα πάνω. Άσε, κοίτα, για το συγκεκριμένο άστο καλύτερα, γιατί θα βρούμε τον πελά μας. Ναι, όχι, δεν φοβάμαι εγώ. Το έχουμε, κοίταξε, το έχουμε πει χιλιάδες φορές, το έχουμε ξαναπεί, το έχουν κατανοήσει οι συνάδελφοι. Και να σου πω, παίρνουν και τα μηνύματα, γιατί από διάφορες ενέργειες και διάφορες εκδηλώσεις που γίνονται βλέπουν ότι ο κόσμος έχει πάρει τις αποστάσεις του και τους έχει απομονώσει. Αυτά είναι που τα βλέπω και τα παρακολουθώ. Ο κόσμος καταλαβαίνει, άσχετα που δεν μιλάει. Εγώ, κοίτα ζωή, θα σου πω κάτι. Μακάρι να αλλάξουμε λίγο ρότα. Και εγώ δεσμεύομαι ειλικρινά, σαν μονάδα σου μιλάω τώρα για τους συναδέλφους και σαν άνθρωπος ο οποίος έχω μια σελίδα εκεί, ας πούμε, και επηρεάζω, θέλω να πιστεύω, 5 άτομα. Εάν δω ότι η Ομοσπονδία βαδίζει εδώ, δεν θα ξαναβγώ να μιλήσω, ειλικρινά σου μιλάω. Αλλά να το δω.
Αυτό που βλέπω είναι το αντίθετο. Όσο περνάει ο καιρός, τόσο χειροτερεύουν τα πράγματα. Αυτό βλέπω. Αντί δηλαδή να έρχονται προς τη σωστή πλευρά, αυτοί απομακρύνονται, πάνε ανάποδα τελείως. Αυτό δεν το έχω ξαναδεί πουθενά. Και βγαίνει σήμερα ο Γιώργος, ο Σουιτσμές, και κάνει αυτή την ανακοίνωση. Δηλαδή μιλάμε, τι να πω, σηκώνω τα χέρια ψηλά. Παραδίνομαι ρε παιδιά. Τι να πω άλλο. Δηλαδή δεν τα δεν βλέπουν ας πούμε. Και ο φίλος μου ο Χάλαρης σήμερα είπε 3 και ο Κούκος. Κάτσε ρε Μάρκο, 3 και ο Κούκος ήτανε 3 ώρες στο αεροδρόμιο, έγινε μπάχαλο. Τι 3 και ο Κούκος. Μπάχαλο. Ήταν εκεί η ζωή, δεν σου κάνω πλάκα, ήταν εκεί. Είχε έρθει στο αεροδρόμιο ο διοικητής, ο υποδιοικητής, 10 αξιωματικοί του αεροδρομίου και ήτανε, όχι, πώς να το πω, τα είχαν κάνει, μην πω τώρα, τι. Φοβόντουσαν τόσο πολύ για την εικόνα του αεροδρομίου, γιατί δεν είναι λίγο πράγμα αυτό, ξέρεις. Ναι, να πηγαίνεις σε ένα αεροδρόμιο σαν το Αθήνα στο αεροδρόμιο και να γίνεται μπάχαλο και να περιμένουν οι τουρίστες και να υδροκοπούνε στο αεροδρόμιο της Fraport. Έχει αντίκτυπο αυτό. Έχει μεγάλο αντίκτυπο. Και όλα τα κανάλια που είδες το παίξανε το θέμα. Είδες. Ένα-δύο κανάλια που είδα ήταν μέτρια η αντιμετώπιση, δεν υπήρχαν... Ζωή εκεί που πρέπει να πάει, στα αυτιά που πρέπει να πάει, ναι. Πάει πολύ. Έχει ακουστεί πολύ. Σίγουρα. Γιατί ξέρεις, σου λέει τώρα έγινε αυτό προειδοποιητικά, το λίγο, αύριο μεθαύριο άμα πάνε και μου κλείσουν μια μέρα το αεροδρόμιο μέσα στον Ιούλιο, τι θα γίνει. Τι, δεν θα έχω με το μεγαλύτερο θέμα πανευρωπαϊκά, όχι εδώ Ελλάδα, δεν θα ακουστεί ότι στην Ελλάδα γίνονται σοβαρά επεισόδια στο αεροδρόμιο. Προσοχή στους τουρίστες, προσοχή στο ένα, προσοχή στο άλλο. Θέλουμε τέτοια παιχνίδια να παίξουμε. Θα βγει ταξιδιωτική οδηγία. Και να σου πω και κάτι, ας γίνει ό,τι γίνει. Μπας και μαζέψουν και λίγο τους υπουργούς οι οποίοι νομίζουν ότι είναι μόνοι τους σε αυτόν τον κόσμο και κάνουν αυτή παιχνίδι. Και πας και αλλάξει και κάτι για μας, γιατί τίποτα δεν πετυχαίνεται αν κάθεσαι στο σπίτι σου και γράφεις ας πούμε τέτοιες ανακοινώσεις ότι δεν έγινε τίποτα και σιγά το πράγμα και έτσι δεν κερδίζετε τίποτα. Πολύ άσχημη εντύπωση αυτό, πολύ άσχημη εντύπωση. Φίλε, αντί να έρθεις και αντί να το κλείσεις, να το ράψεις στο στόμα σου λέω εγώ στην καλύτερη. Έτσι, ράψτο. Μην μιλάς, άστο ρε παιδί μου. Μην μιλάς. Μην ρίχνεις τη χολή σου, ας πούμε. Κάνει μια προσπάθεια, ρε φίλε. Γιατί ρίχνεις τη χολή σου, αντί να κρατήσεις το στόμα του κλειστό, κάθεται και συνεχίζει και στηρίζει την πολιτική αυτή του Υπουργείου. Δηλαδή, σε απαξιώνει δηλαδή και στα μάτια του Υπουργού. Σου λέει, έλα ρε φίλε, 2 άτομα ήσουν. Όχι ρε φίλε, δεν ήμουν 2 άτομα. Και αυτό που ήθελα να πετύχω το έκανα, το πέτυχα. Σταμάτησε το αεροδρόμιο. Υπήρχε δυσλειτουργία στο αεροδρόμιο 3 ώρες. Αυτό για την ώρα. Αργότερα μπορεί να είναι και παραπάνω. Αυτά. Μάλιστα. Ήσουνα πολύ κατατοπιστικός. Δεν πιστεύω να σε κούρασα. Όχι βέβαια, γιατί αυτά πρέπει... σε είχα στο μυαλό μου σήμερα, γιατί λέω ο μόνος που θα μπορεί να μου κάνει ρεπορτάζ είναι ο Κώστας, και εκεί πάνω που σκεφτόμουν να σου στείλω μήνυμα με πρόλαβες εσύ. Εγώ κοίτα να δεις, όποτε θέλεις και όποτε χρειάζεσαι κάτι από εδώ από Αθήνα, ξέρεις ότι πάντα τα τηλέφωνα μου σε σένα και στο Κώστα είναι ανοιχτά όποτε θέλετε, και πλέον ας πούμε είμαστε σε άρρηκτα συνδεδεμένοι και αν θέλεις και σαν παρατάξεις. Αθήνα με Θεσσαλονίκη. Είμαστε πολύ κοντά. Θα είμαστε εδώ, όπως είπες και εσύ, τα μικρόφωνα ανοιχτά, όποτε θέλεις παρεμβαίνεις. Οι εκπομπές ξεκινάνε κανονικά. Είχα πάρει απόφαση να μην ξαναασχοληθώ, αλλά με όλα αυτά που συμβαίνουν είπα δεν γίνεται, πρέπει να ξαναρχίσω. Και ο λόγος νομίζω ότι είναι το κατάλληλο timing αυτό που για την επάνωδό σου στο διαδικτυακό ραδιόφωνο. Ναι, εγώ δεν ήθελα, αλλά οι καταστάσεις με κάνανε. Γιατί να ξέρεις, υπάρχουν αυτιά παντού και εύχομαι να είναι κάποια από αυτά ανοιχτά. Κάποια από αυτά. Πάντα, κοίταξε, μας παρακολουθούν ακόμα και αυτά που γράφουμε και αυτά που λέμε.
καλά, Και... εννοείται αυτό, εννοείται. Να σου πω κάτι, μακάρι να ακούνε να αλλάξουμε κάπως ρότα, να συνεννοηθούμε και ας μην ξαναμιλήσουμε. Εγώ δεν το κλείσω το στόμα. Έτσι. Αλλά να πηγαίνουμε καλά, να μην πάμε ο ένας από εδώ και ο άλλος από εκεί. Με την κοινή λογική βάση. Δεν λέω εγώ ότι τα ξέρω όλα, αλλά ρε φίλε, κάποια πράγματα με την κοινή λογική πάμε. Δεν πάμε γενικά και αόριστα. Αυτά λέμε. Έτσι ακριβώς. Κώστα, σε ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ και καλή δύναμη και